Καλώς ήρθατε στο νέο τρόπο ασφάλισης. Χρειάζομαι μια ασφάλεια που να μου ταιριάζει. Επιλέξτε από τα παρακάτω προγράμματα. Δεν νομίζω Βεβαίως ότι έχεις λάβει γνώση των παρακάτω εγγράφων. Όρια ασφάλισης υποχρεωτικού του νόμου 4.005/2018 είναι η ασφαλιστική εταιρεία έγγραφο πληροφοριών για το ασφαλιστικό προϊόν. Επιλέξτε το κατάλληλο πρόγραμμα για. 45 χρόνια στον κλάδο της ασφάλισης, γκρεμίζουμε κάθε εμπόδιο και χτίζουμε σχέσεις εμπιστοσύνης. Σχέσεις που μας δίνουν τη δύναμη να στεκόμαστε δίπλα σας, παρέχοντας τις πιο αξιόπιστες ασφαλιστικές λύσεις. Σχεδιάζουμε και δημιουργούμε καινοτόμα εργαλεία για να μπορούμε εμείς και οι συνεργάτες μας να καλύπτουν κάθε ξεχωριστή σας ανάγκη. Χτίζουμε έναν σύγχρονο πολιτισμό στην ασφάλιση και αυτό μας κάνει να νιώθουμε σίγουροι για αυτό που προσφέρουμε και εσάς ασφαλείς. 45 χρόνια δύναμης ασφαλιστική. Πολιτισμός στην ασφάλιση.